Hello guys, Spider Jim εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε BMX World. Αυτό είναι το ποδήλατό μου και αυτό είμαι εγώ. Το ποδήλατό μου το έχω φτιάξει λίγο και επίσης και τα ρούχα. Τα μαλλιά μου δεν ξέρω γιατί τα έχω βάλει μπλε, έτσι απλά για να είναι ένα μικρό set. Και ο στόχος του σημερινού βίντεο είναι να πετύχουμε 3 trickshots. Το πρώτο trickshot είναι να κατεβούμε αυτή τη ράμπα με πολλή φόρα και να σταθούμε εδώ πάνω, σε αυτό εδώ. Οκ. Το πέτυχα το πρώτο, αλλά νομίζω δεν μετράει και τόσο αυτό. Οπότε πάμε να ανεβούμε ξανά. Όπως έλεγα, αυτό είναι το πρώτο trickshot. Και ξεκινάμε. Πάμε. Όχι. Ό,τι να είναι. Πρέπει να πάρω λίγο πιο πολύ φορά, κάπως για να το μειώσω λίγο εδώ πέρα και τώρα να τρέξω. Όχι, το μίσερα. Νομίζω το πέτυχα. Όπο, ναι! Λοιπόν, πρώτο trickshot complete. Τώρα πάμε στο επόμενο. Δεύτερο trickshot θα είναι να κατέβω τη ράμπα, να κατέβω την κατηφόρα, ό,τι να είναι, και να κάνω 3 backflip. 1, 2, 3 και μετά να σταθώ, κάπως έτσι. Αυτό είναι πολύ εύκολο, άκυρο. Λέω να παίρνεις και θα γυρίσω κάπως έτσι. Ναι. Θα δείτε τώρα, θα προσπαθήσω να το πετύχω. Εννοώ αυτό εδώ. Αυτό. 1, 2, 3, 4. Νομίζω πως μετράει. Νομίζω πως μετράει αυτό. Στάθηκα παρόλο που στην αληθινή ζωή δεν είχα πεθάνει. Τι λέτε αν το κάνω λίγο πιο τέτοιο. Νομίζω καταλάβω. Πάμε άλλη μία. Έτσι. Θα πάω από το μικρό εδώ και κάνω 1, 2, 3 και όσο. Εδώ. Όχι! Δεν το ξέρω. 1, 2, 3 και πέθανα. Πάμε ξανά. Όχι! Πάτησα jump. Πεθάνομαι. 1, 2, 1, 2. Δεν ήταν αυτό που θέλαμε, αλλά θα το μετρήσω για trickshot, bro. Θα το μετρήσω για trickshot. Θα βάλω μια πολύ ρεαλιστική κάμερα, κάπως έτσι δηλαδή. Έτσι δηλαδή θα έβλεπα εγώ αν ήμουνα... αν οδηγούσα αυτό το ποδήλατο μέσα. Δεν έχω κάνει ποτέ front flip ούτε back flip. Οπότε τώρα βλέπω λίγο πως είναι να το κάνεις στο Roblox με ένα ποδήλατο. Είναι λες και παίζω από VR. Είναι λες και παίζω Roblox από VR. Backflip. Τώρα θα κάνω ένα backflip εδώ πέρα. Δεν θα το μετρήσω για trickshot. Θα πάρουμε ένα διάλειμμα από το τελευταίο trickshot και θα κάνουμε λίγα πραγματάκια εδώ πέρα. Smooth. Τώρα, στάθω.
Και... Τώρα πέθανε εδώ πέρα λίγο... Όπα. Εδώ. Όχι ρε φίλε, έπρεπε να σύρω το κάτω μέρος του ποδηλάτου εδώ πέρα για να πηγαίνει λίγο τέτοιο, καταλάβατε. Εδώ πέρα. Παλάκια. Backflip. Είναι αυτό. Δεν είναι καν back. Θέλω να περάσω αυτό εδώ. Δηλαδή να το δείξω από εδώ. Να φτάσω. Όπως έλεγα, να φτάσω εδώ. Να πηδήξω και να μπω με backflip εδώ μέσα. Αυτό θέλω να είναι το τρίτο trickshot. Το ξέρω, φαίνεται λίγο εύκολο. Αυτό μπορεί να μην είναι καν trickshot. Οπα. Νομίζω το μετράμε. Δεν το έχω ξανακάνει. Ωραία, τι έκανε. Κοιτάξτε. Έτσι. Και να μπω. Τι είναι αυτό. Community Manipulator. Πάμε ξανά να δοκιμάσουμε το νομίζω και καλά trickshot. Όχι! Θα πέσω. Πάμε. Θέλω να είμαι πάνω στη ράμπα για κάποιο λόγο για να έχω περισσότερη φορά. Να μου πετύχει το back. Για να μπω σε εκείνο το πραγματάκι. Έλα. Ωραίος. Σκαρφάλωσε λίγο το ποδήλατο και αυτό, αλλά δεν κέρδισε. Ωραία. Όχι, λάθος start. Anyway. Να. Όχι ρε φίλε. Για λίγο. Πρέπει να σταθώ εδώ πέρα στη μέση. Ωραίο ήταν. Όχι, πάτησα space τελευταία στιγμή. Δεν πειράζει. Γίνονται λάθη. Το συγκεκριμένο βίντεο πολλά δεν είναι κρύο. Πάμε να ανέβουμε ξανά την ράμπα για να προσπαθήσουμε να κάνουμε το trickshot. Οπα. Όχι ρε! Πάμε. Όχι, αυτό δεν παίζει να τον έχουμε. Ρε φίλε, αν μπορούσα να πετάω, θα ανέβαινα εκεί πέρα και θα προσπαθήσω να ξανακάνω το... να ανέβω στη ράμπα τέλος πάντων και να συνεχίσω τις προσπάθειες μου. Να backflip. Τώρα γύρνα το ποδηλατάκι του. Και τώρα θέλω να πάμε με backflip, κάτι smooth και να συνεχίσει εδώ πέρα και μετά να πηγαίνουμε εκεί πέρα, πηδάμε και φτάνουμε εκεί πέρα. Με backflip. Οκ, χάλια. Το έκανα. Παρόλο που δεν βγήκε τόσο καλά το άλλο, νομίζω το έκανα. Ναι, μάγκες, το έκανα. Ωραία. Τώρα είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε μερικά πραγματάκια εδώ πέρα. Όχι, αφήνω να δείξεις. Αυτό ξέρω, πρέπει να σβήσεις έτσι. Να κάνουμε έτσι. Όχι έτσι. Ενώ να πετάμε περίεργα, μπαίνω στο άλλη τρικό. Αυτό τι είναι. Εδώ, ναι, βάλε πιο ψηλά. Όχι, είναι ωραία, κάτι, θα σου πω, θέλω να πετύσω, είναι δύο αυτά. Θέλω να, πάλι βάλω νομίζω ότι θα κάνω έτσι. Γιατί θέλω το πράγμα να κάνω να βάλω τίποτα. Αυτό το να κάνω μόλις αλλά να σε κάνω όχι. Όχι. Έβαλα μια φορά και τώρα. Έλες. Πάμε. Πάμε και σωστά, πάμε σωστά. Έτσι. Ένα, εδώ, πάω πέρα. Εδώ, πάμε να κάνεις, να σκεφτείς περίπου όχι, είναι λίγο. Sorry. Water.
Ok guys, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε like, subscribe στο κανάλι και γράψτε στα comments άμα θέλετε part 2.